Ευχαριστώ. Άρα, τώρα θέλετε το λόγο. Παρακαλώ, λόγο στον κύριο Δήμαρχο για να ξεκινήσουμε τη συζήτηση. Προσθέτει ο κύριος Χρήστος να μας πω. Καλώς ήρθατε. Να πω το εξής, έτσι, με δύο λόγια πραγματικά. Έχουμε πει από την αρχή της θητείας και το επαναλαμβάνουμε ότι για μας δεν υπάρχει ούτε η 31 Δωδεκάτου, ούτε η 17 Νοέμβρη, ούτε η 15 Αυγούστου, ούτε η 16, ούτε η 1η του μήνα. Δεν το καταλαβαίνω αυτό τι πάει να πει. Εμείς έχουμε μια συνεχή ροή, πρέπει αυτός ο Δήμος να δουλέψει και έτσι πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Είπαν διάφορες απόψεις οι συνάδελφοι. Υπάρχει η εγκύκλειος που λέει ότι αν μέχρι 15 του μήνα δεν έχει ψηφιστεί ο προϋπολογισμός, τότε μπαίνει την πρώτη Κυριακή και με αυτό πορευθήκαμε. Μη μας πιάνει και παραπάνω το επαναστατικό μας από αυτό που έχουμε και να προσπαθήσουμε, εν πάση περιπτώσει, όσο το δυνατόν να εξυπηρετήσουμε την πόλη. Διότι εμείς είμαστε υπηρέτες της πόλης και δεν είμαστε υπηρέτες καμιάς άλλης κατάστασης. Είπε ο Θανάσης ο Φυτάς μερικές αλήθειες. Δυστυχώς, αυτή η θητεία από την αρχή μέχρι και σήμερα είναι μια θητεία, καταρχήν είναι πολύ μικρή, αλλά και εκτός από αυτό είναι μια θητεία, όπως λένε οι σκακιστές, μόνο με φορσέ κινήσεις. Δηλαδή, κάνεις αυτό, εάν αυτό εκεί, πας μετά άλλο ένα βήμα. Αν μετά αυτό, άλλο ένα βήμα. Δυστυχώς, είμαστε με το μαχαίρι στο λαιμό ή αν θέλετε με το πιστόλι στο κρόταφο. Κανένας δεν είναι ευτυχισμένος, νομίζω, να μην μπορεί σαν Δήμος να είναι εντελώς ανεξάρτητος και να μπορεί να κάνει αυτό το οποίο επιτρέπεται, αλλά να είναι πάντοτε με το, όπως είπα, να κάνει κινήσεις φορσέ. Θα το συζητήσουμε αυτό, θα τύχει να το συζητήσουμε μια άλλη μέρα, αλλά είναι ένα ιδεολογικό θέμα, ένα πολιτικό θέμα, το οποίο βεβαίως είναι καλό να το λέμε. Έχω συμφωνήσει αρκετές φορές και με τον κύριο Τραβασάρα και τον κύριο Ταπαλιανίδη που το έχουν βάλει το ζήτημα αυτό. Συμφωνώ και με αυτό το οποίο λέει ο κύριος Φυτάς, αλλά όπως σας λέω άλλη μια φορά, δυστυχώς είναι φορσέ οι κινήσεις. Τώρα, τα τρίμηνα, δεν θυμάμαι τώρα Θανάση αν έχουν περάσει όλα, αλλά οι οικονομικοί έχουν περάσει, μπορεί, δεν θυμάμαι. Εντάξει, επέτρεψε μου, δεν θυμάμαι, δεν είπα ότι πέρασε, έτσι φιλικά απαντάω και λέω ότι πέρασε από την οικονομική, τώρα δεν έχει πέρασει ο κακός βέβαια, αλλά είναι ένα θέμα το οποίο έχει συζητηθεί, έχει προσθέτει. Τι έχει να περάσει αυτό. Έχουν περάσει από την Ελλάδα, δεν είμαι σίγουρος, Θανάση. Τα δύο πρώτα. Το τρίτο τρίμηνο δεν έχει περάσει. Δεν το θυμάμαι. Άμα το θυμάται ο κύριος Σπύρος, το Σπύρο, έχουν περάσει. Έχουν περάσει. Ναι. Εντάξει. Εγώ επέτρεψέ μου. Με συγχωρείτε, έπρεπε να μιλήσουμε για προπολογισμό και να λυσκόμεθα στα τρία. Πρέπει να προχωρήσουμε. Τελειώνω. Να κάνουμε αυτό το οποίο συνεννοήθηκαν και η Γραμματεία του Δημοτικού Συμβουλίου με το Δήμο της Αθήνας και δεν ξέρω πόσους Δήμους έχουν μιλήσει και ο Πρόεδρος και να συνεχίσουμε. Το μόνο που θα ήθελα εγώ να πω το εξής, όχι υποτύπου ανακοινώσεων, υποτύπου παράκληση. 21 του μήνα στη γιορτή των ενόχλων δυνάμεων, τα εισόδια του Θεοτόκου, θα τιμήσουμε τους μελιδιάδες, το λέω έτσι, οι οποίοι συμμετείχαν στον πόλεμο και μάλιστα σκοτώθηκαν τους 40. Και θα γίνει και έχουμε κάνει μια πλάκα όπου αναγράφονται τα ονόματα. Θα ήθελα όσο το δυνατόν περισσότεροι συνάδελφοι να είναι σε αυτή την εκδήλωση, μόνο για να τιμήσουμε τους νεκρούς. Δεν είναι κάτι... Είναι κάτι πολύ μεγάλο για το Μελίδη. Και να σας πω ότι η φωτογραφία αυτή εδώ έχει ανθρώπους που τους έχουμε ζήσει και εμείς, δηλαδή πολύ τους θυμόμαστε. Αυτός είναι πολύ ωραίος. Τέλος θα το... Τα έχουμε τα ονόματα. Λοιπόν, ωραία. Άρα, θέλει κάποιος συνάδελφος να πει τίποτα. Παρακαλώ, λόγω στο κύριο Μετό. Και θα ξεκινήσουμε να συζητήσουμε τον προπολογισμό και μετά σκέφτομαι, αν συμφωνεί ο Μίγυρης,
να βάλουμε ως κατεπήγον το θέμα του τεχνικού προγράμματος. Παρακαλώ. Πέστε μας. Ναι, καλημέρα σας κυρίες και κύριοι. Να τοποθετηθώ λίγο επί του θέματος. Καταρχήν θεωρώ ότι ο προϋπολογισμός του Δήμου, συγγνώμη για την παρέμβαση, αλλά επειδή υπάρξει μεγάλη παραφιλολογία αυτή τη βδομάδα για τον προϋπολογισμό, αν εμείς θα ψηφίσουμε τον προϋπολογισμό κλπ. Και δημιουργήθηκε μια αναστάτωση στο Δήμο, μιλήσανε για ότι αν θα πληρώνουν οι εργαζόμενοι κλπ. Θέλω να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Εμείς εδώ, κύριε Πρόεδρε, κύριε Δήμαρχε, είμαστε για να στηρίζουμε κάθε θετικό και κάθε θετική προσπάθεια που γίνεται για το Δήμο, για το συμφέρον του Δήμου και της πόλης. Ο Δήμος Αχαρνών πρέπει να προχωρήσει. Βάζουμε προτεραιότητα στο Δήμο Αχαρνών, στα συμφέροντα του Δήμου και όχι στα προσωπικά, όπως κάποιοι θέλουν να περάσουν και ιδιωτελή συμφέροντα. Ένα γνώμονα έχουμε, το καλό του Δήμου. Θεωρώ λοιπόν σήμερα ότι ο προϋπολογισμός πρέπει να ψηφιστεί. Το διαδικαστικό, το γνωρίζω για την πρόσκληση ότι δεν έπρεπε να είναι έτσι. Σύμφωνοι, θα το βρούμε τον τρόπο νομίζω, αρκεί να έχουμε θέληση. Ο προϋπολογισμός πρέπει να περάσει, ο Δήμος πρέπει να λειτουργήσει. Δεν πρέπει όμως να εκμεταλλευόμαστε το γεγονός ότι λόγω του θέματος αυτού ότι να γίνεται αναστάτωση στους εργαζομένους, θα πληρωθούν, δεν θα πληρωθούμε, αυτό δεν έχει να κάνει με την πληρωμή των εργαζομένων. Ο Δήμος πρέπει να πάει μπροστά και πρέπει όλοι από οποιαδήποτε θέση να βάλουμε πλάτη και να βοηθήσουμε οποιαδήποτε θετική προσπάθεια. Τώρα, όσον αφορά το συγκεκριμένο προϋπολογισμό, πράγματι υπήρξε το σχέδιο του προϋπολογισμού το οποίο ψηφίστηκε με εισήγηση στη δική μου στην Οικονομική Επιτροπή του Σεπτεμβρίου. Γνωρίζετε πολύ καλά, φαντάζομαι, πώς στείνεται ένας προϋπολογισμός και επίσης τι δυσκολίες υπάρχουν και τι περιορισμοί υπάρχουν από την κυριαρχική εξουσία για τον προϋπολογισμό. Αν θέλουμε να μιλήσουμε πολιτικά για το πώς μπορούμε ο Δήμος και όλοι οι Δήμοι να διεκδικήσουν έναν προϋπολογισμό αναπτυξιακής τροχιάς, μπορούμε να το συζητήσουμε. Αλλά υπάρχουν συγκεκριμένες εγκύκλοι που καθορίζουν τον τρόπο δημιουργίας του προϋπολογισμού. Όσον αφορά την παρέμβαση του κ. Θανάση Φυτά, προφανώς θα νομίζω να μην ήταν εδώ, έχουν συζητηθεί, μας έχουν δει και τη στοχοθεσία. Ήδη έχουμε πει κάποια πράγματα σε δημοτικά συμβούλια για τον προϋπολογισμό του 2013, έτσι, και ποια είναι η πορεία του. Θεωρώ λοιπόν, με οποιαδήποτε βέβαια επιφύλαξη, δεν ξέρω τι έχει γίνει, γιατί εγώ τις τελευταίες 2 εβδομάδες, 3 δεν έχω επαφή ούτε με την υπηρεσία με αυτά. Θεωρώ ότι το σχέδιο του προπολογισμού, το οποίο είχα συμμετάσχει και εγώ σε αυτή τη δημιουργία και την κατασκευή, θεωρώ ότι είναι έτσι, δεν έχουν γίνει αλλαγές ή παρεμβάσεις. Νομίζω όπως και να έχει, εδώ είμαστε να το συζητήσουμε, οτιδήποτε θέλει κάθε συνάδελφος. Και το θέμα είναι ότι σήμερα ο Δήμος μας πρέπει να έχει ψηφίσει προπολογισμό. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Βρετό για την παρέμβασή του και νομίζω ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε με το θέμα που αφορά στην έκθεση του ελληνικού προγράμματος του Δήμου Αχαρνών για την ένταση. Διαδικαστικό είναι το θέμα. Ποιος κύριος θα είναι ο εισηγητής του θέματος? Κύριε Δέκα. Ναι, ο λόγος ο κύριο Κότερη. Καλώς ήρθατε κύριε Κότερη. Ευχαριστώ. Προκειμένου να συζητήσουμε το τεχνικό πρόγραμμα, δεν ξέρω αν είναι εύκολο να έχουμε κάποιο αντίγραφο. Θα μας ήταν χρήσιμο από το να έχουμε κάποια νούμερα στον αέρα. Είναι εδώ τεχνικό διευθυντής. Στην πραγματικότητα δεν γίνεται να μην έχουμε ένα αντίγραφο για να μπορέσουμε με σοβαρότητα να συζητήσουμε αυτό το θέμα. Και επίσης, κύριε Πρόεδρε, μιας και μου δώσατε και τον λόγο, θα ήθελα να απευθύνω ένα ερώτημα και στην οικονομική υπηρεσία. Παρακαλώ την ησυχία. Μα με συγχωρείτε λίγο να θέλω να ρωτήσω την οικονομική υπηρεσία αν έχουν τηρηθεί όσα λέει το άρθρο 77 του νόμου 4172 του 2013. Για παράδειγμα, αν έχει γίνει ηλεκτρονική υποβολή του σχεδίου προϋπολογισμού και αν υπάρχουν έγκριση ή παρατηρήσεις από το λεγόμενο οικονομικό παρατηρητήριο των Δήμων. Ή ένα δεύτερο, εάν υπάρχουν έστω κάποιες εισηγήσεις από την Επιτροπή Διαβούλευσης και κάποιες εισηγήσεις από τις δημοτικές κοινότητες. Λέει και άλλα το άρθρο. Έστω αν υπάρχουν, ακόμα και αν δεν έχω τίποτε μπροστά μου. Αυτά που ρώτησα είναι κάποια ενδεικτικά που αναφέρονται στην πρόσφατη νομοθεσία που αφορά τη σύνταξη των προϋπολογισμών των Δήμων και ρωτάω αν υφίστανται αυτά τα στοιχεία. Την οικονομική υπηρεσία. Ευχαριστούμε τον κύριο Κότερη για τις εύθυνες ερωτήσεις. Παρακαλώ, λόγω στην κυρία Ειρήνη Λέκ, του Οικονομικού.
μπορείτε να απαντήσει, κυρία Λέκα, τι θα ήθελατε να προηγηθείτε. Ξεκινάει η εισήγηση του. Κάτι ζήτησε ο κύριος Κόνταρης. Κάτι διαφορετικό. Ξεκινάει η εισήγηση. Λοιπόν, να απαντήσω σαν εκπρόσωπος της Οικονομικής Υπηρεσίας. Θέλω να πω ότι βέβαια στηριχτήκαμε στον νόμο 4172 του 2013 και πρόθεσμα μέχρι και τις 5 Σεπτέμβρη καταρτήσαμε τον προϋπολογισμό, το προσχέδιο του προϋπολογισμού του 2014, το οποίο και καταθέσαμε στο Υπουργείο Εσωτερικών. Και το Υπουργείο Εσωτερικών βέβαια και είδε τον προϋπολογισμό και μάλιστα πέρασε και για έγκριση από το παρατηρητήριο. Το παρατηρητήριο είχε 2-3 συγκεκριμένα θέματα που ήταν σχετικό με τα προνοιακά επιδόματα της Οικονομικές Επιτροπές. Μας έκανε λοιπόν το παρατηρητήριο βέβαια 2 παρατηρήσεις, όπου όταν πήραμε την απόφαση του παρατηρητηρίου για συμμόρφωση στους συγκεκριμένους κωδικούς, το περάσαμε στην Οικονομική Επιτροπή και ξαναστήλαμε τον προϋπολογισμό στο Υπουργείο Εσωτερικών και στο παρατηρητήριο, λέγοντας ότι ναι, συμμορφωθήκαμε σε αυτούς τους 3 συγκεκριμένους κωδικούς που μας έλεγαν ότι πρέπει να το αλλάξουμε. Να ακούμε και εμείς, δεν έχουμε. Στην εισήγηση του προϋπολογισμού της Οικονομικής Υπηρεσίας θα γίνει αναφορά και που στηρίχθηκε η Οικονομική Υπηρεσία και όπως επίσης και στα έγγραφα τα οποία πήραμε από το παρατηρητήριο και συμμορφωθήκαμε πάνω σε αυτά. Ωραία. Ευχαριστούμε την κυρία Λέκα. Ο λόγος υπάρχει στον κύριο Κασαγό. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Πρόεδρε, γιατί αυτό θα πω κι εγώ. Μα είναι δυνατόν να επικαλούμαστε αυστηρότητα στη διαδικασία και την ίδια στιγμή χωρίς να ξεκινήσει ο προϋπολογισμός και το εθνικό πρόγραμμα να κάνουμε ερωτήσεις, να κάνουμε τοποθετήσεις. Με συγχωρείτε, τι κάνουμε. Ξεκινήστε. Ναι. Και εγώ αυτό θα ήθελα να πω, κύριοι συνάδελφοι. Καταρχήν να πούμε ότι ποιο θέμα συζητείτε. Συζητείτε το θέμα 2, ο προϋπολογισμός, χωρίς να έχει ψηφιστεί το εθνικό πρόγραμμα. Νομίζω πάλι είναι και αυτό, κύριε Πρόεδρε. Γιατί να το κάνουμε έτσι, ας πούμε, εφόσον το τεχνικό πρόγραμμα απάνω και δράσει του προϋπολογισμού. Είπα να το πάμε ως κατεπήγον, το τεχνικό πρόγραμμα και μετά να πούμε στο προϋπολογισμό. Για να δεν κάνουμε και τη διακοπή. Δεν το κάνω μπροστά και το άλλο πίσω. Αν νομίζετε εσείς, εγώ νομίζω ότι δεν είναι μια κοντραγιδή αστοχή αυτό, δηλαδή. Το τεχνικό πρόγραμμα. Το τεχνικό πρόγραμμα. Πρώτο το τεχνικό πρόγραμμα πρέπει να γίνει. Δεύτερο, κύριε Πρόεδρε, σε σχέση με τις παρατηρήσεις που ακούστηκαν από την εκλεκτή μας διευθύντρια την κυρία Λέκα, τις οποίες εγώ δεν θέλω να αντιδικήσω σε αυτά που είπε, τα οποία τα περισσότερα είναι σωστά. Εγώ θα ήθελα να μας πείτε και για το τεχνικό πρόγραμμα ποιος είναι ο εισηγητής από πλευράς Δημοτικής Αρχής και ποιος είναι και από πλευράς του οικονομικού σχεδίου, προκειμένου τα θέματα να ερωτώνται εκεί. Εγώ τουλάχιστον προσωπικά θα ήθελα να μην ερωτώ καθόλου την κυρία Λέκα, εκτός και είναι κάποιο θέμα τυπικό. Γιατί τα περισσότερα νομίζω δεν είναι μόνο εγγραφές αριθμών, είναι και πολιτικών και προτεραιοτήτων που θέτει η Δημοτική Αρχή και ως εκ τούτου νομίζω αυτές τις προτεραιότητες δεν τις θέτει η κυρία Λέκα και η Οικονομική Υπηρεσία, απλά εναρμονίζεται με τις επιλογές και τις προτεραιότητες που έχετε θέσει ως Δημοτική Αρχή. Και τέλος, να πω ότι ο νόμος 4172 του 2013, ο οποίος έχει να κάνει με τον προϋπολογισμό, στο άρθρο 77, αγαπητοί συνάδελφοι, ρητά αναφέρεται ότι πρέπει να συνοδεύεται με την υποχρεωτική αναφορά που υπάρχει από το παρατηρητήριο. Κάτι τέτοιο που δεν το έχουμε εμείς μαζί μας. Αν δείτε και εσείς κυρία Λέκα αλλά και οι αγαπητοί συνάδελφοι, στο άρθρο 77 του νόμου που αναφέρει τον προϋπολογισμό, ότι έπρεπε να έχουμε και συνοδεύεται υποχρεωτικά μαζί με τον προϋπολογισμό οι παρατηρήσεις
του παρατηρητηρίου, προκειμένου να τις γνωρίσει το Δημοτικό Συμβούλιο και όχι χωρίς να το γνωρίσουμε γενικά και όλα στα πλαίσια που είπε και ο Ραπτός Τρανάζης, ότι ψηφίζουμε κάτι που το γνωρίζουμε. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε τον κύριο Κασαγό. Μπορούμε να ξεκινήσουμε με το θέμα του τεχνικού προγράμματος, εάν κάποιος συνάδελφος δεν δίνει ως αντίθεση. Και ξεκινάμε. Το τεχνικό πρόγραμμα του Δήμου Αχαρνών για το έτος 2014 θα μας μιλήσει ο κύριος Νίκος Γεωργακόπουλος, Τεχνικός Διευθυντής του Δήμου. Αυτό που μπορώ να σας αναφέρω είναι το σύνολο τεχνικού προγράμματος για το 2014 είναι 14.960.000. Είναι όλα συνεχιζόμενα έργα και είναι όλα εγκεκριμένα από το... η δαπάνη τους όλη